κοντά μαζί μου για ακόμα ένα φανταστικό διήμερο. Αυτό το Σαββατοκύριακο στόχος μας είναι να πεζοπορήσουμε μέχρι την ψηλότερη κορυφή του Κισάβου, εδώ στο προφήτη Ηλία. Και το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή τη φορά έχουμε έναν φιλοξενούμενο. Και αυτός είναι ο Δημήτρης ο Λανάρης, ο οποίος εξειδικεύεται σε θέματα επιβίωσης και bushcraft. Μαζί θα συζητήσουμε για θέματα ασφάλειας και τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πάνω στο βουνό, ειδικά για κάποιον ο οποίος πεζοπορεί και θα θέλει τουλάχιστον να ξέρει τα βασικά για να είναι ασφαλής πάνω σε μια πεζοπορία εάν προκύψει κάτι. Οπότε μείνε μαζί μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Και μόλις φτάσαμε στο Κίσαβο, ουσιαστικά είναι το βουνό απέναντι από τον Όλυμπο, βρίσκεται στη σκιά του Όλυμπου, δεν το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος, παρόλα αυτά είναι φανταστική η διαδρομή μέχρι να φτάσουμε. Δυστυχώς μας έφτιασε το βράδυ, αλλά πάμε να στήσουμε τη σκηνή οροφής που θα κοιμηθούμε σήμερα και αν είμαστε τυχεροί θα μας δείξει ο Δημήτρης και θα σας γνωρίσω τον Δημήτρη και θα σας πω πολλά πράγματα για αυτόν, για να μας δείξει τι γίνεται με τον προσανατολισμό το βράδυ και πώς μελετάμε τα αστέρια για να προσανατολιστούμε όταν δεν έχουμε άλλα μέσα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Οπότε μέσα σε 3 λεπτά ξαναστήσαμε το κρεβάτι μας για σήμερα. Ακολουθεί μαγείρεμα, να φάμε, να ξεκουραστούμε και αν ανοίξει ο ουρανός θα μπορούμε να παρατηρήσουμε τα αστέρια και να κάνουμε ένα γρήγορο σεμινάριο για προσανατολισμό το βράδυ. Ήρθε η ώρα να σας γνωρίσω με τον κοδεσπότη μας, ο οποίος είναι ο Δημήτρης ο Λανάρης, ειδικεύεται σε θέματα bushcraft και τεχνικών επιβίωσης στη φύση. Είναι γνώσεις τις οποίες πάντα θα ήθελα έτσι να τις παγιώσω περισσότερο και ήρθε η ώρα να τις δούμε επί του πρακτέου. Οπότε το πλάνο μας για αυτό το Σαββατοκύριακο είναι να βγούμε στη φύση, να μάθουμε για προσανατολισμό, να μου απαντήσει πάρα πολλές ερωτήσεις όπως είναι το πώς μπορούμε να συλλέξουμε νερό όταν δεν έχουμε τρεχούμενο νερό και γνώσεις τις οποίες εγώ σαν πεζοπόρος και ορειβάτης θα ήθελα τουλάχιστον να ξέρω τα βασικά έτσι ώστε σε περίπτωση που βρεθώ σε ένα δύσκολο περιβάλλον να χρησιμοποιήσω οτιδήποτε έχω γύρω μου σαν εργαλείο. Αυτή ήταν η βασική μου σκέψη, οπότε βρήκα την κατάλληλη ευκαιρία για να το γνωρίσετε και εσείς μέσα από τη συζήτηση που θα κάνουμε για να δούμε εάν εν τέλει μπορούμε να πάρουμε κάποια γνώση για να τη χρησιμοποιήσουμε εκεί έξω. Οπότε πάμε να το γνωρίσουμε. Δημήτρη, αρχικά πριν ξεκινήσουμε για να μου πεις τα πάντα για το κομμάτι του bushcraft, πες μου ποιος είσαι. Είμαι ο Δημήτρης, ναι. 52 χρονών. Με ενδιαφέρει το κομμάτι, πώς μπήκες στο κομμάτι του bushcraft και της επιβίωσης. Και της επιβίωσης, έτσι. Ναι. Καταρχήν είχα λόξει από πολύ μικρός πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πριν ακόμα γνωρίσουμε στην Ελλάδα τι είναι το bushcraft, επιβίωση και αυτά, από πιτσιρίκια παίζαμε. Πήγαμε στο βουνό, έτσι προσπαθούσαμε να ανάψουμε φωτιά. Με παρέα και τα λοιπά και δεν ξέρω, είχα φάει κόλλημα από μικρός με αυτά. Λόγω ότι ήμουν στο στρατό και δεν είχαμε χρόνο να ασχοληθώ περαιτέρω με αυτά. Τώρα που αποστρατεύτηκα, σκέφτομαι να ανοίξω κάτι που δεν υπήρχε στην Ελλάδα. Βέβαια και εγώ σαν ιδέα την έκλειψα από έναν Αμερικανό που είχε κάτι αντίστοιχο και το προστάρμασα στο δικό μας με το περιβάλλον. Ωραία. Βρήκαμε αυτό το χώρο και ξεκίνησα να μεταδίδω τις γνώσεις πάνω στο bushcraft επιβίωση σε άτομα που έχουν έτσι μούρλα με το βουνό και αυτά. Άρα το κομμάτι του, όταν λέμε bushcraft, φυλακού τη λέξη bushcraft και μου εξήγησε και πριν να σου πω ότι είναι κάτι διαφορετικό από τις γνώσεις και τις ικανότητες επιβίωσης. Της επιβίωσης. Εντός εισαγωγικών είναι περίπου το ίδιο κομμάτι, αλλά κάπως διαφορετικό στην εξής περίπτωση. Το bushcraft είναι για αυτούς που έχουν λόξερα, παιδί μου, να πάνε στο βουνό. Ωραία. Και αυτά να ξέρουν πώς θα προσαρμοστούν στο περιβάλλον, πώς θα ανάψουν φωτιά, να βρουν νερό κτλ. Όταν μιλάμε για επιβίωση, μιλάμε καθαρά για κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις μη προβλέψιμες. Δηλαδή, παράδειγμα, είσαι στον Όλυμπο πάνω, χειμώνα
και έχεις χάσει το δρόμο. Ωραία. Εκεί πρέπει να επιβιώσεις. Να βρεις νερό, ξέρω, να πιεις χιόνι, πώς θα φιλτράρεις το χιόνι, ξέρω, να το ζεστάνεις και όλα αυτά. Πού θα βρεις καταφύγιο για να μείνεις, για να μην παγώσεις. Η άλλη περίπτωση, ταξιδεύεις με αεροπλάνο, πέφτει το αεροπλάνο και ζεις. Και έχει πέσει μέσα στην έρημο. Είπες και εσύ τώρα παράδειγμα, παράδειγμα, ναι. Παράδειγμα. Άλλες συνθήκες εκεί πέρα με επιβίωσης, κατάλαβες. Ναι, έχει ένα θέμα. Εντάξει, και στο κομμάτι της επιβίωσης θα χρειαστείς νερό, θα χρειαστείς τροφή κτλ. Πρέπει να έχεις κάποιες γνώσεις, αλλά είναι καθαρά ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσεις άμεσα. Ενώ στο bushcraft είναι πιο πολύ πάω στο βουνό. Έτσι, άρα και το bushcraft, όταν λέμε ότι ξέρω γνώσεις bushcraft, είναι το πώς να χρησιμοποιείς υλικά τα οποία τα έχεις φέρει μαζί σου. Και υλικά που να τα έχεις φέρει, αλλά κάποιοι παράδειγμα έχουν τις ικανότητες, τις γνώσεις και την εμπειρία, επειδή το έχουν κάνει πάρα πολλές φορές, που δεν χρειάζονται πάρα πολλά υλικά. Okay. Άρα θα λέγαμε ότι είναι αλληλένδετα λίγο, ρε παιδί μου, το bushcraft με το survival skills. Ναι. Απλά το survival skills, από ό,τι καταλαβαίνω, ότι θα πρέπει να επιβιώσεις χωρίς να έχεις καν τα απαραίτητα υλικά. Υπάρχει περίπτωση που μπορεί να μην έχεις τίποτα. Okay. Έχουν πάρει φωτιά τα πάντα, έχει πάρει φωτιά το αεροπλάνο, απλά βγήκε με. Εκεί μπαίνεις σε άλλη κατηγορία. Δεν έχει σχέση δηλαδή με το bushcraft. Ναι, μεν, οι γνώσεις και οι ικανότητες του bushcraft με τις επιβιώσεις λίγο συνδυάζονται, αλλά πας σε άλλη κατηγορία κατάστασης, να το πω έτσι. Πρέπει να αντιμετωπίσεις το σοκ, γιατί υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να έχουν πάθει τέτοιο σοκ που δεν μπορούν να το ξεπεράσουν και θα πεθάνουν. Υπάρχουν οι άλλοι που έχουν αυτοπεποίθηση και τις γνώσεις πιθανόν κτλ. Ή την εμπειρία και θα το ξεπεράσουν αυτό το σοκ σε δευτερόλεπτα, παράδειγμα. Εγώ να σου πω την αλήθεια, ο λόγος για τον οποίο ήθελα να συζητήσουμε είναι ότι εγώ, σαν πεζοπόρος, σαν ορειβάτης, πηγαίνω στο βουνό, μπορεί κάτι να πάει λάθος. Οπότε θα ήθελα να δω πώς αυτές τις γνώσεις μπορώ να τις συνδυάσω με αυτό που κάνω. Ναι. Παράδειγμα, είσαι σε χιονοσκεπή περιοχή. Εκεί απαιτούνται άλλου είδους γνώσεις και λίγο εμπειρία. Άλλη προσέγγιση. Δηλαδή, έχεις πέσει μέσα σε ομίχλη, παρότι ας πούμε έχεις εμπειρία, έχεις ανέβει πολλές φορές, έχεις χάσει το δρόμο. Τον προσανατολισμό. Χιλιάδες φορές. Και πολλοί το έχουν πάθει έτσι και εγώ το έχω πάθει. Τι θα πρέπει να κάνεις, ξέρω παράδειγμα, μέχρι την επόμενη μέρα που θα ξημερώσει και βγει ο ήλιος, και λίγο. Γιατί το βράδυ μπορεί να φτάσει στα 2.000-2.500 μέτρα, μπορεί να φτάσει και το σημείο 30, έτσι. Ναι. Άμα φυσάει. Τι είδους καταφύγιο θα κάνεις εκεί πέρα. Δεν θα κάνεις με δέντρα, δεν υπάρχουν δέντρα. Κατάλαβες. Η γκλου, παράδειγμα, μπορεί να μην έχει τα υλικά τέτοια, οπότε θα κάνεις μια χιονόδρεπα να μπει μέσα. Ή μια τάφρο, όπως τη λέμε. Τάφρος, ναι. Να βάλεις από πάνω ένα απόντζο κάτι. Ωραία, άρα πάμε να πούμε λίγο τι θεματικές μπορούμε να δούμε αύριο στο πεδίο, έτσι, στο βουνό, με τις συνθήκες που έχουμε διαθέσιμες. Ναι, συνήθως. Δηλαδή, έτσι, πιο πολλοί πεζοπόροι δεν θα πάνε. Εντάξει, θα πάνε και αυτοί σε χιονοσκεπείς περιοχές, θα πάρουν το ρίσκο. Αυτό που αφορά τους περισσότερους είναι μια εκδρομή στο βουνό, οπότε εκεί είναι λίγο πιο απλό το θέμα. Πώς ανάβεις φωτιά, πες ότι έχεις ξεμείνει από νερό, δεν υπάρχει τίποτα, πού θα βρεις νερό, πώς θα φτιάξεις ένα καταφύγιο με τι υλικά. Παράδειγμα, μπορεί να υπάρχουν χιλιάδες βίντεο που να δείχνουν να κόβεις κλαδιά, δέντρα, κτλ. Που θα σου φάει όλη μέρα 10 ώρες. Και υπάρχει ο τρόπος που μπορεί να το φτιάξεις μέσα σε 5 λεπτά. Καταλάβες. Και γενικώς υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να έχεις πάρα πολλές γνώσεις πάνω σε αυτό το αντικείμενο και να σου κάτσει μια στραβή και να μην βγει τίποτα από αυτό. Δηλαδή λες, βλέπω εγώ ανάβω φωτιά στο δευτερόλεπτο, ξέρω εγώ, με σπινθυριστή, με πριονίδι, με τα λοιπά. Αν είσαι όμως το βρέχει, κάνει, ράνει κτλ. Και πώς θα ανάβεις φωτιά. Υπάρχουν τρόποι, εντάξει, υπάρχουν. Άρα αύριο θα δούμε πώς μπορούμε να ανάψουμε φωτιά με διάφορους τρόπους. Πώς μπορούμε να συλλέξουμε νερό, σωστά, τη φύση κτλ. Και θα ήταν ωραίο να δούμε και το κομμάτι του προσανατολισμού. Ναι, έτσι, κάποιες γενικές έννοιες. Και νομίζω ότι όλα αυτά που κάνουμε είναι κάποια ερεθίσματα, έτσι ώστε να βρεθεί κάποιος μαζί σου για να του δώσεις μια πλήρη εικόνα και πλήρη καθοδήγηση για το πώς στην πραγματικότητα μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Ναι. Γιατί και από την εμπειρία με αυτό που έχω δει, ότι ό,τι και να δεις, ό,τι και να διαβάσεις, ό,τι και να ακούσεις, εάν δεν βρεθείς στο πεδίο να το κάνεις κτήμα σου, έτσι. είναι αδύνατο να το μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Έτσι. Δεν πάνε να έχεις δει, 200 βίντεο που λέει λόγος. Το πιο πιθανό να μην θυμάσαι τίποτα από όλα αυτά. Ναι. Εντάξει, η καλύτερη περίπτωση είναι η πράξη και αν έχεις το χρόνο και τη μούρλα, να το πω, να πας να κάνεις κάποια πράγματα πράξη, οπότε αυτά θα σου μείνουν μετά. Και χρόνια να περάσουν, δηλαδή θα ξέρεις πώς θα ανάψεις φωτιά, παράδειγμα. Μπράβο. Και θέλω οπωσδήποτε εσύ να μου πεις
εγώ σαν πεζοπόρος, τι θα πρέπει οπωσδήποτε να έχω μαζί μου στην πεζοπορία μου για να καλύψω ένα καλό φάσμα, όχι για χειμώνα. Ναι, εντάξει, για όλη τη σεζόν. Για όλη την υπόλοιπη σεζόν, ας πούμε. Δηλαδή, από πρώτες βοήθειες, από kit για έβρεση, κατάλαβες. Όλο να το βοηθήσουμε πακέτο. τις ομάδες εντοπισμού σε περίπτωση που χαθούμε και. Πιστεύεις το έχεις? Νομίζω, δεν ξέρω. θα δείξει. Ωραία. Οπότε. Μιλάει και λίγο εμπειρία γιατί έχω χαθεί κι εγώ έτσι. Κοίτα, νομίζω ότι όντως το άκουσα πρόσφατα ότι αυτός που είναι ο πιο έμπειρος είναι αυτός που έχει κάνει τα περισσότερα λάθη. Ναι, έτσι. Ισχύει. Οπότε, ωραία. Πριν το κλείσουμε το σημερινό, γιατί είναι βράδυ και πρέπει να πάμε να ξεκουραστούμε, θα ήθελα να μου πεις μια ιστορία πόντως πήγε κάτι λάθος και πώς μπορεί να διαχειριστεί. Ναι, λίγο πολύ γνωστή είναι αυτό που είχαμε χαθεί στον Όλυμπο, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει. Τρία άτομα. Θα το πούμε τώρα ή. Ρίχτω. Όταν ήμουν στο στρατό, τέλος πάντων, ήμουν υπεύθυνο για την ομάδα Χελμός. Τις ειδικές δυνάμεις, μια ομάδα η οποία έχει τα υλικά, τα μέσα και την εμπειρία, αν θες. Και σε κατάσταση που κάποιος χρειαστεί βοήθεια, είτε από το στρατό είτε πολίτης, τρέχει να βοηθήσει. Εντάξει, εγώ είχα τη μούρλα πάντα, παράδειγμα, όταν είχα άδεια, έπαιρνα άδεια να ανέβω στο βουνό κτλ. Και ήμασταν ένα team που κάθε χειμώνα πηγαίναμε έτσι για περιπέτεια, ας το πούμε, για ρίσκο. Εντάξει, γενικά να πούμε ότι όταν λέμε Όλυμπος και χειμώνα, είναι ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον. Η μέρα είναι μικρή, οι συνθήκες είναι. Αλλάζουν στο λεπτό. Στο δευτερόλεπτο, δηλαδή ναι. από εκεί που έχεις ορατότητα μπορεί να έρθουν ρηπές, χιονοθύελα και να μην βλέπεις τίποτα. Μπορεί να ανεβαίνεις στο Χριστάκι πάνω, στο καταφύγιο και ενώ με φαίνεται λιακάδα από την μια μεριά, τα σύννεφα έχουν φτάσει ήδη και με το που κοντεύεις να φτάσεις, έχει καλύψει το σύννεφο και χάνεις την μπάλα που λέει λόγος. Και αυτό είναι που πάθαμε εμείς τότε. Και για πες τι έγινε. Πήγαμε με μια ομάδα κτλ. Το μάθαν και κάποιοι άλλοι φίλοι, λέει θα έρθουμε κι εμείς, πάμε. Ανεβαίνουμε πάνω και στεκόμαστε στο Μικοτζίδι Μένουμε στο Μικοτζίδι, Μένουμε στο Μικοτζίδι για ένα βράδυ και την άλλη μέρα το πρωί, παρότι είχε πολύ κακοκαιρία, εμείς θα πηγαίναμε να κάνουμε τη μούρλα μας. Ωραία, ξεκινήσαμε. Στόχος τι ήταν να φτάσετε πού? Να πάμε πάνω στο Χριστάκι. Ναι. Συγγνώμη, Χριστάκι, στον Άγιο Αντώνιο. Ναι, συγγνώμη, στον Άγιο Αντώνιο. Ναι. Να καθίσουμε εκεί πέρα λίγο να πιούμε καφέ και να ξαναγυρίσουμε. Το αστείο είναι ότι από όταν είσαι στο Μικοτζίδι, ο Αγιαντώνης φαίνεται πάνω, φαίνεται κοντά, αλλά είναι πολύ μακριά. Ναι, πραγματικά. Ξεγελάει η κλίση. Ενώ εντάξει ήταν χάλια ο καιρός, αλλά βλέπαμε τα πασαλάκια, τους πασάλους που έχει. Αριστερά, και πάνω. Εγώ από μεγάλη εμπειρία, άφησα υλικά πίσω. Εντάξει, είχα και τον αδερφό που μου έλεγε θα παγώσουμε κτλ. Και έφυγα πίσω, έφυγα καλοκαιρινός που λέει. Εντάξει, δεν μασάω. Ναι. Φτάνουμε πάνω που λες. Εντάξει, πάλι χάλια ο καιρός, αλλά βλέπαμε. Περπατάγαμε, θα βλέπαμε το επόμενο πασαλάκι κτλ. Κάνουμε το διάλειμμα μας. Στο γυρισμό όμως, έλα που ήδη είχε ξεκινήσει και χιονοθύλα. Τα πασαλάκια από την άλλη μεριά ήταν όλα με χιόνι, το οποίο δεν το είχα προσέξει που τα βλέπα από κάτω προς τα πάνω. Από πάνω προς τα κάτω δεν έβλεπες την τύφλα σου. Δηλαδή, για να εξηγήσουμε αυτό το σημείο, σκεφτείτε ότι όταν ο αέρας έρχεται από τη μία κατεύθυνση, σε ένα πασαλάκι αρχίζει και χτίζει χιόνι από τη μία πλευρά. Οπότε όταν είσαι από πίσω του, τα βλέπεις. Σαν αμοβολή. Ήταν και τόσο άσχημος ο καιρός που σαν να έκανε αμοβολή. Ναι. Καταλάβες, τέτοια φάση. Στην κατάβαση δεν βλέπεις τίποτα. Στην κατάβαση δεν βλέπεις την τύφλα σου. Δηλαδή, φαντάσου ότι βλέπαμε από εδώ μέχρι, τι να σου πω, στο 1,5 μέτρο και πολύ λέω. Ναι. Τι χρονιά μιλάμε? Αυτό έγινε το 2005 προς 2006, νομίζω μετά τα Χριστούγεννα. Άρα κινητά, GPS, τέτοια ούτε για πλάκα? Είχα GPS, είχα υλικά, είχα σκηνές για να μείνω και υπνόσακο για μείον 40, αλλά τα είχα αφήσει όλα εκεί. Γιατί λέγαμε, το έκανα 50 φορές, θα πάω κι άλλη μία, σιγά δεν τα χρειάζομαι τώρα. Γιατί να κουβαλάω. Έτσι. Αυτό γκολ. Ναι. Και στο γυρισμό, πάλι εγώ μπροστά που είχα την εμπειρία και όλα αυτά κτλ. Κάπου μεγάλωσε και ο χιονοθύλα, δεν βλέπαμε την τύφλα μας. Και λέω, παιδιά, σταματάμε λίγο. Εν τω μεταξύ δεν μιλάμε όπως μιλάμε τώρα. Τίποτα, δεν Έτσι, δηλαδή ουρλιάζαμε για να ακούσει ο ένας τον άλλον. Λέω, έχει κανένας πηξίδα? Έχω εγώ, λέει ο Γρηγόρης, νομίζω είχε, ναι. Παίρνει την πηξίδα ο Ανδρέας, γιατί εγώ ήμουν μπροστά και ψηλό είχαν τσατιστεί κιόλας που έκανε το λάθος. Βέβαια, αν δεν τους άκουγα και ακολουθούσα το ένστικτο, ήξερα πώς θα πάω. Γιατί στέλνοντας το χέρι, ήξερα ότι θα είναι η πλαγιά δεξιά μου, θα έφτανα τέλος πάντων. Αν δεν έβρισκα το Μικοτζίδι,
Θα έφτανα στο ρέμα, οπότε θα το έπαιρνα όλο κάτω και θα έφτανα στο ΚΕΟΑΧ που λέω. Αλλά εντάξει, για να μην δημιουργήσω αντιπαραθέσεις και τα λοιπά και παρεξήγησεις, λέω: OK, πάνε. Παίρνει που λες στην πηξίδα ο Ανδρέας, προχωράει μπουρου, τρώει μια κολοτούμπα, πάει και η πηξίδα και αρχίζουμε. Πώς ήταν στη Λεγεώνα, πώς το λέγανε το αμερικάνικο το χοντρό με το χοντρός και λεγνός. Ναι. Που είχαν καθίσει στην έρημο και κάναν σβούρες. Αυτό πάθατε. Αυτό πάθαμε. Και το απίστευτο είναι ότι. Τι να σου πω τώρα, την κούραση, παραισθήσεις δεν υπήρχε. Δηλαδή. Ξέρεις, αυτό που το έχουμε πάθει και εμείς όταν περπατάμε μέσα σε ομίχλη, το φαινόμενο του white out. Που όταν δεν έχεις ένα σημείο σαν ορόσημο μπροστά σου, μπερδεύεις το πάνω με το κάτω. Έτσι. Δηλαδή θυμάμαι περπατούσαμε όντως μέσα σε ομίχλη για να πάμε να τσουλήσουμε τις πλαγιές εκεί, πάνω από το Μικοτζίδι. Ναι. Και αυτός που ήταν μπροστά, σε κάποια φάση τον βλέπω να διπλώνει και να αρχίσει να ξερνάει. Και λέω: ρε μαλάκα, τι έπαθες? Και μου λέει αλλαγή να μπει άλλος μπροστά για να σε κοιτάω, να το κάνουμε έτσι. Ναι. Είναι και το σοκ μερικές φορές, δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσει ο άλλος. Αλλά εν τέλει γυρίσατε. Εν τέλει γυρίσαμε, ναι. Μετά από μια μισή μέρα, την άλλη μέρα δηλαδή, αφού μείναμε έξω το βράδυ με μείον και κάναμε χιονότρυπα. Δηλαδή... Ναι, προσπαθούσαμε να ανάψουμε φωτιά. Τέλος πάντων, να το πω έτσι χοντρικά, αφού κάναμε 15 σβούρες, παρένθεση πριν τελειώσει. Πριν, νομίζω ότι την προηγούμενη εβδομάδα ή πριν λίγο καιρό από αυτή την περιπέτεια τη δικιά μας, είχαν σκοτωθεί κάτω στο χελμό που πέσανε στον κρεμό, έσπασε το χιόνι. Κάτσε αυτό τώρα. Νομίζω είχε γίνει. Για εκείνη την εποχή που είχε γίνει. Εκείνη την εποχή και νομίζω πριν. Και λες, μα καλά ρε παιδί μου, λες. Είναι δυνατόν. Πώς έγινε, ας πούμε, οι άνθρωποι, ξέρω, και είχαν και εμπειρία έτσι, και αυτοί ήταν ορειβάτες, χρόνια κτλ. Πώς δεν πήραν ευθεία κάτω κάτι φορά, ας πούμε, να βγουν στο χωριό ή κάπου που να μην έχει τόσο πολύ χιόνι. Αν δεν το πάθαινα, δεν θα το ήξερα κι εγώ. Μα σου λέω ότι δεν περπατάς πάνω στο χιόνι, σέρνεσαι. Δηλαδή, βουλιάζεις το γόνατο και δεν ξέρεις, επειδή ήταν όλα θαμπά, δεν υπήρχε ορατότητα να δεις κλίσεις εδάφους. Ήταν σου λέω στο 1,5 μέτρο. Δεν μπορούσες να ξεχωρίσεις αν είσαι σε ανηφόρα, αν πας κατηφόρα, αν πας δεξιά-αριστερά. Τέτοια σκηνικά. Είναι ακραίο το συναίσθημα αυτό που χάνεις το πάνω. Ακραίο. Τέσπαν και άλλα πολλά που, τι να σου πω, νομίζω από θαύμα ζήσαμε. Άρα, ανακεφαλαιώνουμε. Θα δούμε αύριο τα υλικά και αυτές τις κατηγορίες τις οποίες για κάθε πεζοπόρο και ορειβάτη θα ήταν καλό να γνωρίζει και να έχει σαν γνώση πάνω στο βουνό, έτσι ώστε σε κρίσιμες καταστάσεις να μπορεί να έχει καθαρό μυαλό για να μπορεί να διαχειριστεί μια κατάσταση με όσο το δυνατόν πιο χρήσιμα υλικά. Έτσι. Και ψυχραιμία φυσικά, παρότι τις δυσκολίες που να σου τύχουν, πάντα πρέπει να παραμένεις ψύχρεμος και να αντιμετωπίζεις αυτό που λένε το σοκ. Παθαίνεις κάποιες στιγμές. Και αν είσαι και ομάδα, εννοείται ακόμα καλύτερο. Ωραία. Λοιπόν, άρα καληνυχτούμε και τα λέμε αύριο από το βουνό. Και το ξημέρωμα μας βρίσκει κάπως έτσι. Περιτριγυρισμένοι από έλατα και φτέρι μέσα στο δάσος. Πέσαμε να κοιμηθούμε περίπου 1 η ώρα το βράδυ. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να παρατηρήσουμε τα αστέρια γιατί είχε πάρα πολλά σύννεφα. Αλλά σίγουρα ο ύπνος ήταν απολαυστικός μέχρι τις 4 η ώρα, όπου άρχισε να βρέχει πάρα πολύ έντονα. Ευτυχώς όλα ήταν καλυμμένα, δεν βράχηκε κάτι. Πήραμε το πρωινό μας, ήπιαμε τον καφέ μας και τώρα ήρθε η ώρα να ξαναβρω τον Δημήτρη και να δούμε τι υλικά θα χρησιμοποιήσουμε. Και αφού τα δούμε, θα φύγουμε κατευθείαν μέσα στο βουνό, μέσα στο δάσος, για να δούμε πώς αυτά τα υλικά μπορούν να φανούν πάρα πολύ χρήσιμα για μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, για να επιβιώσουμε και να συνεχίσουμε την πορεία μας ή να προστατευτούμε από τα καιρικά φαινόμενα. Οπότε πάμε να ετοιμαστούμε και ξεκινάμε. Καλημέρα Δημήτρη. Καλημέρα Σταυρό. Λοιπόν, τι μας έχεις ετοιμάσει εδώ πέρα? Ετοίμασα κάποια υλικά να πούμε για τη χρήση του. Πάμε στο κομμάτι της επιβίωσης και μόνο και στο bushcraft. Ωραία. Σε τι κατηγορίες τα έχουμε χωρίσει? Κατηγορίες. Λοιπόν, χάρτης ας πούμε για προσανατολισμό, διάφορα αντικείμενα για κατάδειξη στόχου, να μας εντοπίσουμε αν χρειαστεί η ομάδα διάσωσης, άναμα φωτιάς, νερό, αποστήρωση φιλτράρισμα νερού, kit επιβίωσης, το οποίο είναι σχετικό, θα το εξηγήσω και στην πορεία, και διάφορα εργαλεία, μαχαίρια, τσεκούρια κτλ. Που θα μας βοηθήσουν να κόψουμε ξύλα για κατασκευή καταφυγίου, για το άνοιγμα της φωτιάς και πάμε μετά
Πόντζο, προστασία από τη βροχή, το οποίο έχει και άλλες χρήσεις, δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν κατασκευή καταφυγίου, πρόχειρο καταφυγίου. Και το emergency bivy, επίσης για προστασία με πτώσεις θερμοκρασίας κτλ. Και επομένως έχουμε μπροστά μας ενδεικτικά κάποια υλικά. Υποθέτω πως δεν είναι όλα όσα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Σίγουρα. Ναι. Και εννοείται ότι για να τα χρησιμοποιήσει κάποιος θέλει να κάνει πάρα πολύ εξάσκηση. Οπότε υποθέτω σήμερα μόνο θα τα δούμε κάποιες γενικές χρήσεις, σωστά. Γενικές χρήσεις και μερικές δοκιμές δηλαδή που θα κάνουμε, να δεις και εσύ παράδειγμα πώς ανάβουμε φωτιά κτλ. Βέβαια, αυτά τα υλικά και οι μάρκες που μπορεί να έχω τώρα εδώ πέρα είναι σχετικό, έτσι. Και εξαρτάται από την ικανότητα και τη χρήση που έχει να κάνει ο καθένας. Σαν εκπαιδευτής, οργανώνεις κάποια σχολεία για να εκπαιδεύσεις τον κόσμο και να δώσεις αυτές τις γνώσεις. Ναι, βεβαίως, εννοείται. Τώρα βέβαια το επόμενο θα είναι από το Μάιο, τέλη δηλαδή Απριλίου, αρχές Μαΐου. Και συνήθως είναι πενθήμερο, το βασικό δηλαδή που λέμε. Οκ. Και πάλι οι 5 μέρες δεν φτάνουν δηλαδή για να καλύψεις όλες τις γνώσεις κτλ. Άρα, πάμε να ξεκινήσουμε εντάχει να μας πεις τι εξοπλισμούς έχουμε μπροστά μας. Εξοπλισμό. Λοιπόν, έχουμε καταρχήν χάρτες, GPS και πηξίδα για να μην χαθούμε μέσα στο δάσος. Ωραία. Το οποίο θεωρώ ότι είναι βασικό. Βασικά, ας πούμε, για κάποιον που ασχολείται με το βουνό. Για σηματοδοσία, σε περίπτωση που χρειαστεί είτε χτυπήσουμε είτε χαθούμε και μας ψάχνει η ομάδα διάσωσης, να δώσουμε δηλαδή τα σήματα για να μας βρουν στο συγκεκριμένο σημείο. Διάφορα αντικείμενα, παύλα εργαλεία για το άνομα της φωτιάς που θα μας βοηθήσει να ζεσταθούμε, να προστατευτούμε από τα ζώα κτλ. Ακόμα με τη φωτιά ακόμα μπορεί και να μας εντοπίσει κάποιος, έτσι. Βεβαίως, ναι. Υπάρχει δηλαδή συγκεκριμένος τρόπος, ένα δέλτα που κάνουμε. Αν ακούσουμε ελικόπτερο, αν ακούσουμε διάφορους ήχους, σφυρίγματα για να ανάψουμε γρήγορα φωτιά, έτσι ώστε με τον καπνό αυτοί θα καταλάβουν. Τάκ, είναι σε εκείνο το σημείο. Ναι, που βρίσκεσαι. Για αποστήρωση νερού, φιλτράρισμα, αποστήρωση παύλα νερού. Οπότε σίγουρα θα χρειαστεί συσκευές αποστήρωσης. Παρένθεση έτσι. Καμία συσκευή αποστήρωσης δεν εξοντώνει τα χημικά. Ωραία. Kit επιβίωσης. Kit επιβίωσης. Ένα kit επιβίωσης απαραίτητο για να το έχεις μαζί σου. Βέβαια και αυτό εξαρτάται από το μέρος που θα πας. Το μέρος κτλ. Παράδειγμα, αν είσαι στην έρημο, η εξορμή σου ξέρω εγώ είναι σε έρημο, δεν θα χρειαστείς για ψάρεμα ή να είσαι στο kit επιβίωσης. Οπότε κάθε φορά το χτίζεις ανάλογα το μέρος που θα επισκεφτείς. Το χτίζεις ανάλογα το μέρος που θα επισκεφτείς και την εμπειρία που έχεις. Εγώ, αν εσύ μπορείς να σφυρίσεις έτσι με το στόμα, δεν χρειάζεται να βάλεις μέσα σφυρίχτα, θα βάλεις κάτι άλλο. Δηλαδή είναι σχετικό. Ο κάθε θα χτίσει το καλύτερο δηλαδή kit επιβίωσης, θα το χτίσει ανάλογα με τις ικανότητες του το χώρο. Και εδώ τι έχουμε. Τσεκούρια, πριόνια, μαχαίρια, έτσι. Άρα είναι εξοπλισμός για να κάνει τη ζωή μας πιο γρήγορη για το χτίσιμο ενός καταφυγίου επιβίωσης. Ναι, για το χτίσιμο ενός καταφυγίου επιβίωσης ή για κοπή ξύλων για να ανάψει φωτιά και τα λοιπά. Να συντηρήσει. Emergency bivy που έχει και σφυρίχτρα. Μπορείς να. Όντως. Ναι, έχει και τη σφυρίχτρα εδώ. Οκ. Εγώ αυτό ξέρω πώς το λέω. Νεκροσακούλα. Νεκροσακούλα. Και το πόντσο, το οποίο πες μου 4 χρήσεις για πόντσο. 4 χρήσεις για πόντζο. Μία σίγουρα οπωσδήποτε το φοράς έτσι, σαν φαρτό κουκούλα για να προστατευτείς από τη βροχή. Μπορείς μετά να φτιάξεις ένα κατεφύγιο πρόχειρο, να χωθείς από κάτω. Να το χρησιμοποιήσεις σε περίπτωση ανέμου επίσης στην πλάτη για να σε προστατεύει από άνεμο. Να συλλέξεις νερό. Σε περίπτωση βροχής δηλαδή. Να συλλέξεις νερό. Τα παρατάς όλα, τεντώνεις το πόντζο. Και ό,τι μαζέψει. Έχεις από κάτω ας πούμε, το μπολ και τα. Άρα, είμαστε έτοιμοι για να τα μαζέψουμε και να πάμε δάσος. Πάμε. Φύγαμε. Με τι θα ξεκινήσουμε. Φωτιά. Τώρα το καταφύγιο αυτό εδώ, πόσο καιρό έχει που έχεις φτιάξει. Ναι. Θα βρω εδώ ένα πρόχειρο καταφύγιο. Ναι. Το έχω τώρα σχεδόν 2,5 χρόνια που το είχα φτιάξει. Δεν φαίνεται να έχει κουνηθεί για πολύ. Παίζει ρόλο ο προσανατολισμός. Πώς θα το στήσεις. Ναι. Το καλύτερο είναι να βάλεις δηλαδή την πίσω πλευρά πάντα στο βορρά. Ωραία, δηλαδή ότι φυσάει αέρας ή αν έχει χιόνι και το φυσάει αέρας. Λόγω του ότι ο βορεινός αέρας είναι και πιο κρυός. Μπράβο, και πιο κρυός και παράδειγμα, όταν έχει χιόνι και φυσάει, όλο το χιόνι θα σου έρχεται μέσα. Παράδειγμα, αν έχεις την είσοδο στο βορρά. Οπότε η πλάτη δηλαδή είναι πάντα στο βορρά. Υπάρχει το κρεβάτι, ο κυρίως χώρος μέσα για να μαγειρέψεις αν θες. Το ιδανικό καταφύγιο δεν θα πρέπει να είναι πολύ μεγάλο, τεράστιο, γιατί δεν θα έχεις τόσο πολύ θέρμανση. Άρα όσο λιγότερος αέρας μέσα, τόσο πιο ζεστό. Να χωράς
τόσο μεν αλλά. Κατάλαβες. Ναι. Να είσαι άνετος, ας πούμε, να μην έρπεσαι για να μπει μέσα. Αλλά ούτε και πολύ μεγάλο, ξέρω, να χάνει την θερμοκρασία. Και πόση ώρα θες για να στήσεις ένα καταφύγιο? Αυτό Σταύρο νομίζω μου πήρε 8 ώρες. 8 ώρες. Ναι. Κόβοντας τα ξύλα με πριόνι. Τα περισσότερα τα κουβάλισα ή κάποια απόσταση. Άρα για να χτίσει ένα τέτοιο καταφύγιο θες οπωσδήποτε πριόνι για να κόψεις τα ξύλα. Πριόνι οπωσδήποτε. Τσεκούρι αν χρειαστεί κάποια σημεία να τα καρφώσεις, δηλαδή μέσα να τα κάνεις εγκοπές για να τα καρφώσεις. Και καρφιά. Καρφιά. Αρτάνι. Ναι, κάνει και αρτάνι να το σφίξει. Και πέτρες μετά να μαζέψεις, να κάνεις το πάτωμα παράδειγμα, να είναι λίγο πιο. Άρα αυτό θα λέγαμε ότι είναι η πιο premium εκδοχή ενός καταφυγίου. Υπάρχει. Αυτό είναι ένα μέτριο προς το καλό. Δηλαδή, αν χρειαστεί κάτι μόνο για μερικές ώρες, δεν θα καθίσεις να σπαταλήσεις 8 ώρες. Θα κάνεις και με μπίβι. Μπράβο, ναι. Θα κάνεις και με μπίβι. Okay. Μπορεί να βρεις κάπου μέσα στα μπουρνάρια να χωθείς και απλά να βάλεις μερικά έξτρα για μόνος σου. Ωραία. Τώρα, αυτό είναι μπορεί και για ένα μήνα που λέει ο λόγος να κάτσεις. Ένας γρήγορος τρόπος για να φτιάξουμε ένα πρόχειρο καταφύγιο είναι το πότζο. Θα κρεμάσεις αυτό πάνω σε ένα δέντρο και θα καρφώσεις πασαλάκια δεξιά-αριστερά και στις άλλες άκρες και θα μπεις μέσα. Καλό είναι να έχεις και ένα emergency bivy, σαν μονοτικό, είτε να το βάλεις από κάτω αν έχεις υπνόσακο και να μπεις από πάνω, είτε αν έχει πάρα πολύ κρύο και δεν έχεις άλλη επιλογή, το βάλεις μέσα δηλαδή και να κοιμηθείς. Το μόνο μείον με αυτό είναι ότι κάπου να ανοίξεις τρύπες, δηλαδή να το κόψεις στις άκρες, να ανοίξεις τρύπες, να υπάρχει λίγο αερισμός, γιατί από τον υδρότα θα μαζέψεις. Υγρασία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, βλέπω εδώ πέρα έχεις βγάλει μπόλικα πράγματα. Κάνουμε πειράματα τώρα. Αν και η περίοδος τώρα είπαμε είναι λίγο, επειδή είναι όλα μέσα στην υγρασία, δεν είναι τόσο εύκολο να ανάβεις φωτιά όπως παράδειγμα καλοκαιρινή περίοδο ή αρχές φθινόπωρο ή όταν είναι ξερό. Να έχεις εμπειρία και να ξέρεις πώς να επιλέξεις τα υλικά. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι δηλαδή που μπορείς να ανάψεις φωτιά και πάντα κανένας δεν σου εγγυάται θα πετύχει 100%. Ναι. Αν μπορείς να βρεις με δαδί, είναι αυτό, ξέρεις, το εμποτισμένο με ρετίνη που είναι το ξύλο. Το οποίο είναι φυσικό, δηλαδή το βρίσκεις. Είναι φυσικό, μπορείς να το βρεις δηλαδή και μέσα στα δέντρα. Είσαι σε πεσμένα, κάνει λίγο μια μικρή διαφορά αν θα δεις. Το καλοκαίρι συνήθως δηλαδή θα δεις ότι βγάζει και σαν μέλι κάπως, δηλαδή φαίνεται σαν μέλι, παράδειγμα. Σαν να το έχουν βερνικώσει. Ναι, είναι αυτόματο, είναι φυσικό. Αυτό είναι το καλύτερο, παραμένει ούτως ή άλλως στεγνό. Δηλαδή και να βραχεί και να το βάλεις μέσα στο νερό κτλ. Δεν χάνει τις ιδιότητες του, αρκεί να κάνεις τα ξύσματα, τα τρίματα που λέμε. Feather stick το λένε αυτό. Feather stick. Ναι, έτσι. Κόβεις δηλαδή πριονίδια, ας το πούμε. Σαν αναπτήρας μετά θα είναι, δηλαδή θα κρατάει τη φλόγα. Θα πάρει και αυτό εύκολα. Ας κάνουμε ένα πείραμα λίγο με αυτά. Επίσης, αυτοί οι σπινθυριστές είναι ό,τι καλύτερο που βγάλαν τελευταία. Υπάρχει και Ground Wolf, έτσι. Λοιπόν, Ferrocerium Rod, το οποίο πετάει οι σπινθύρες, θα δεις τώρα τι θα κάνει κάτω. Επίσης, δηλαδή δεν έχει με την υγρασία δεν έχει καμιά σχέση. Και να βραχεί δουλεύει κτλ. Και αυτό με ξύλινη λαβή που μπορείς να κάνεις, δηλαδή, αν δεν βρεις τίποτα, να κάνεις feather stick με αυτό, το δικό του. Οκ, θα το χαλάσεις, αλλά θα ζήσεις. Τώρα, εδώ, ένα λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι ότι κάνουν αυτό. Προσπαθούν την ξύστρα έτσι. Ναι. Αυτό, αν κάνεις ένα λαθάκι και τα σπρώξεις, στην ουσία έχασες όλη την προσπάθεια. Θα κάνεις αυτό, δηλαδή, κρατάς σταθερά, τα λάβεις και τραβάς προς τα πίσω. Οκ. Όντως παίρνει αμέσως. Ενώ με το που πέσει πάνω στη σπίθα. Παίρνει απλά τώρα επειδή είναι όλα μου σχήμα. Success story. Επιβιώσαμε. Άρα αυτός ήταν ένας τρόπος για να ανάψουμε. Θεωρείται εύκολος, θα έλεγα. Εύκολος. Απλά το δύσκολο είναι, σου λέω, με το χειμώνα. Δηλαδή, αν έχει πολλή υγρασία κτλ., ότι θα ανάψεις, αλλά θα σου βγάλει την ψυχή μέχρι να το καταφέρεις. Άρα αυτό εγώ θα το έπαιρνα μαζί μου στο σακίδιο μου για πεζοπορία. Πάντα. Χειμώνα, καλοκαίρι δηλαδή. Άλλος τρόπος μετά είναι η ίσκα. Η ίσκα, ξέρεις τι είναι? Είναι στα δέντρα πάνω, συνήθως πάλι στο βορρά, φυτρώνει όχι μανιτάρι. Το ίσκα λέγεται, είναι ένα σαν μανιτάρι παρόμοιο. Είναι αυτό που είναι κουμπωμένο πάνω στους κορμούς. Μπράβο. Και μοιάζει σαν μισό μανιτάρι. Κάπως έτσι, ναι, σαν σκληρό μανιτάρι, ας πούμε. Ναι. Αυτό λέγεται ίσκα. Αυτό τώρα, αν το πάρεις, το βράσεις μέσα σε νερό, περίπου στα 20 λεπτά κτλ. Και το αφήσεις να στεγνώσει. Πριν στεγνώσει, το χτυπάς με ξύλο ή με πέδρα, να γίνει σαν βαμβάκι κάπως. Να βγάλει τρίχες κάπως. Ναι, κάπως έτσι, να γίνει τριχωτό. Και αυτό επίσης είναι εύκολο στο άρωμα της φωτιάς με τσακμακόπετρα. Τώρα είπαμε έτσι, θα διαλέξεις εννοείται τον πιο εύκολο τρόπο
Δεν θα καθίσει να παιδευτείς, αλλά αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, θα διαλέξεις ή αυτό ή την. Και αυτό καλό είναι να το έχει πάντα μέσα στο σακίδιό σου. Ίσκα που είναι πάνω στο δέντρο, δεν μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις κατευθείαν. Κατευθείαν όχι. Γιατί έχει υγρασία. Ναι, έχει υγρασία. Θα στεγνώσει. Το καλοκαίρι ίσως μερικές φορές μπορεί και να πάρει, αλλά για χειμώνα με τίποτα. Όπως αν βραχεί είναι άχρηστη, έτσι. Δεν θα πάρει. Ναι. Αλλά το καλό με αυτό είναι ότι πέτρα, εάν ξέρεις και μπορείς να τις αναγνωρίσεις, τις βρίσκεις και στο περιβάλλον. Βρίσκεις, έχει και στην Ελλάδα πάρα πολλές τέτοιες ακμακόπετρες. Απλά πρέπει να κάνεις δοκιμή. Δηλαδή να έχεις ένα μέταλλο και να κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι. Να δεις, θα πετάει σπίθα, δεν θα πετάει. Πολύ δύσκολο μου φαίνεται αυτό. Δύσκολο είναι, αλλά. Πετάει. Σπίθα πετάει, αλλά θα πάρει. Και άλλοι τρόποι, έτσι όπως καρβουνιασμένο ύφασμα. Δηλαδή παλιά υφάσματα, μπλούζες που είναι για πέταμα, να κάτσεις να τις βάλεις φωτιά μέσα σε τενεκεδάκι. Ναι. Μόλις θα αρχίσει να καπνίζει αυτό, σημαίνει ότι έχει αρπάξει φωτιά από μέσα. Okay. Μόλις αρχίσει λίγο να πέφτει ο καπνός, το παραχώνεις μέσα στο έδαφος. Αυτό στην ουσία γίνεται μετά σαν κάρβουνο. Εκείνο παίρνει πολύ πιο εύκολα. Κάποια σπίθα τώρα από αυτές θα πάνε ανάποδα και αν είναι καλή η σπίθα μπορεί να πάρει. Ναι. Okay. Έλα. Αφού μας έβγαλε την ψυχή. Λοιπόν, τώρα κρατάω καβάτζα, το άλλο μισό και θα πάρω, θα το βάλω εδώ πέρα μέσα. Αυτό τι είναι? Φωλιά πουλιού, όπως λέμε. Διάφορα χόρτα. Άρα παίρνεις ξερά χόρτα, τα κάνεις. Τα κάνεις έτσι, τα πλέγεις σαν φωλιά. Βάζεις αυτό μέσα και το ρίχνεις και πιέζεις εδώ. Άρα φυσάς μέχρι να αρχίσει να πάρει φωτιά αυτό τώρα. Εκείνο το εργαλείο που είναι σαν φυσιτήρας θα βοηθούσε. Το έχεις? Βγάλ' το. Τρομερό εργαλείο. Φυσιτήρας. Γεια. Φύσα ελαφρά. Φύσατε και μια-δυο. Τώρα να το φυσήξω, εντάξει. Τι είναι αυτό εδώ, για κάτσε εδώ πέρα να μας πεις. Αυτό είναι μείγμα με πριονίδι με άρα αυτό κερί. Είναι άλλο ένα υλικό το οποίο μπορείς να έχεις πάνω. Ναι. Άρα αυτό εδώ είναι τώρα πριονίδι εμποτισμένο, ας πούμε, ναι. Με κερί. Όχι φυσικό κερί, παραφίνη. Ναι, η οποία είναι έφλεκτη. Ναι. Οπότε αυτό. Και αυτό κρατάει αρκετά. Άρα πάλι. Και η υγρασία να έχει και θα το δοκιμάσουμε τώρα. Πάλι με σπινθυριστή έτσι μπορούμε. Πάλι με σπινθυριστή. Και με αναπτήρα φυσικά. Αν έχουμε αναπτήρα. Ναι. Αυτό εδώ πόση ώρα καίει? Αυτό Σταύρο 20 με 25 λεπτά. Ανάλογα δηλαδή το μέγεθος. Αλλά κάπου εκεί σίγουρα 20 λεπτά. Αυτό είναι μέσα σε αδιάβροχη θήκη. Ούτως ή άλλως είναι αδιάβροχα. Θα δεις, θα κάνουμε το πείραμα. Είναι θυέλης. Δηλαδή είτε φυσάει αέρας, είτε έχει πάρα πολύ υγρασία κτλ. Θα πάρει φωτιά. Βλέπεις. Δεν σβήνει. Το βάζεις από κάτω. Αυτό εδώ είναι ένα ποτήρι. Έχουμε βάλει μέσα νερό. Ναι. Πες ότι σου έχει πέσει αυτό, έχει ξεκουμπώσει λίγο το καπάκι, σου έχει πέσει μέσα στο νερό και έχει εμποτιστεί. Να δούμε δηλαδή πόσο. Βλέπεις, ξαναπήρε. Και το χρησιμοποιείς ξανά το ίδιο. Ναι. Εάν είναι ήδη βρεγμένο, πάλι δουλεύει. Πάλι δουλεύει. Άρα σε υγρό περιβάλλον. Ναι. Εντάξει, να μην το αφήσει μία μέρα μέσα στο νερό. Να ποτίσει. Ναι, πάρα πολλές ώρες. Πες ότι έπεσε μέσα στο νερό και το έβγαλες. Τα σβήνουμε και πάμε για περπάτημα. Ωραία. Άρα τι ακολουθεί τώρα? Πάμε να δούμε λίγο πού μπορούμε να βρούμε νερό. Δηλαδή, πες ότι έχει βρέξει, δεν έχεις προλάβει να στήσει πόντζο, δεν έχεις ή ασχολούσαι με κάτι άλλο. Σταμάτησε και να δούμε πού θα μπορούμε να βρούμε, σε τι σημείο. Έτσι. Σε μικρές μπάρες, σε κουφάλες δέντρων. Πάμε να κάνουμε ένα περπάτημα και να δούμε. Όλα αυτά εδώ τα υλικά μπορούμε να τα βρούμε είτε online είτε στο φυσικό κατάστημα Grand Wolf που το διαχειρίζεται ο Δημήτρης και έχει αυτά τα υλικά και ακόμα περισσότερα τα οποία είναι kit επιβίωσης, εξοπλισμοί, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο να έχουμε μαζί μας, όπως είπαμε, για τέτοιες περιπτώσεις. Οπότε φύγαμε για πεζοπορία. Ξεκινήσαμε την βόλτα μας και πάμε να δούμε τι υλικό μπορούμε να βρούμε στο περιβάλλον και για νερό αλλά και για προσάναμα. Το χέρι, να το κοίτα. Μεγάλα κομμάτια.
Οκ. Λοιπόν, άρα αυτή εδώ είναι η ίσκα. Τώρα αυτό εδώ το κομμάτι μπορούμε να το κόψουμε, να το βράσουμε, ναι. Και να το αφήσουμε να στεγνώσει. Και μετά είναι ο τρόπος που λέγαμε που ανάβει φωτιά με τσακμακόπετρα. Ένας εύκολος τρόπος για να συλλέξουμε νερό όταν δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα, ποιος θα ήτανε? Το πρωί, που έχει πάρα πολύ υγρασία, μπορούμε να δέσουμε 2 μπλούζες, 2 ζακετάκια δύο φανέλες στα πόδια και να περπατάμε στα χόρτα. Οπότε τι υγρασία μαζέψει. Τώρα θα τη μαζέψει την υγρασία, οπότε το στίβουμε και έχουμε πάλι νερό. Το οποίο θα ήταν καλό μετά να το φιλτράρεις με κάποιο τρόπο. Οπωσδήποτε, 100%. Οποιοδήποτε είδος νερού, πάντα φιλτράρισμα, και αν δεν έχουμε κάποια συσκευή αποστήρωση ή ταμπλέτες, να το βράσουμε. Ωραία. Επίσης, έχει κρατήσει από την βροχή. Αυτό θα έχει για κάποιες μέρες τώρα εδώ πέρα. Όντως έχει. Έχει και αρκετό δηλαδή. Ναι. Είτε με καλαμάκι, ρούφα και φύσα μέσα σε μια κούπα να το συλλέξουμε, είτε αν έχουμε κανένα λαστιχάκι, ξέρεις πώς κάνουμε με τα καύσιμα. Οκ. Που ρουφάς και το βάζεις στην κατηφόρα και θα το τραβήξει μόνο. Δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, αλλά είναι εντάξει. Αυτό που με ρώτησε για τον προσανατολισμό, βέβαια μπαίνουμε σε ένα άλλο κεφάλαιο, πολύ υψηλής ανάλυσης και θέλει ώρες, δηλαδή χρόνο για να πεις ότι έτσι θα αποκτήσω γνώσεις κτλ. Αλλά χοντρικά, αν το πούμε, εντάξει. Ποια είναι τα βασικά υλικά που χρειάζεσαι για τον προσανατολισμό? Οπωσδήποτε χάρτη, πηξίδα και GPS. Ωραία, το GPS είναι πιο εύκολο στη χρήση, θα σου δείξει αποκλήσεις, θα σου. Δεν ξέρω, μερικά τα τελευταία γενιά να χτυπάνε καμπανάκι να σου λέει στρίψε δεξιά-αριστερά. Το μόνο μείον είναι ότι αν πέσεις, αν πας μέσα σε ρέμα κτλ., δεν μπορεί να χάσεις δορυφόρους και να μην έχεις καθόλου. Άρα μπορεί να σου δείχνει ότι πηγαίνεις αλλού. Ναι, είναι να σου δείχνει ότι πηγαίνεις αλλού. Ξίδα και ο χάρτης είναι εντάξει, οι παλιοί τρόποι κτλ. Οι σίγουροι, απλά θέλει και εκεί. Θέλει αρκετή εξάσκηση για να μάθεις να διαβάζεις το χάρτη. Όλο αυτό, ναι, να μάθεις να διαβάζεις το χάρτη. Ουσιαστικά, αν κάνουμε ένα σενάριο. Ωραία, ότι είμαστε πάνω στο βουνό, έχουμε το χάρτη και την πηξίδα μας και κοιτάμε την κορυφή. Έχω ακούσει ότι μπορείς να τραβήξεις αζιμούθιο. Τι σημαίνει αυτό? Αζιμούθιο, λοιπόν, είναι η απόκλιση στην ουσία από τον μαγνητικό βορρά, δηλαδή το βορρά που σου δείχνει η πηξίδα, με το σημείο που θέλεις να πας. Ωραία. Πάντα μετράς προς τα δεξιά. Παράδειγμα, ξέρω εγώ, ο βορράς είναι ευθεία μπροστά μου και εγώ θέλω να πάω στο Πλαταμόνα, που είναι 25 μοίρες δεξιά. Αυτό το 25 λοιπόν είναι το αζιμούθιο. Ωραία. Αυτή η γωνία. Ναι. Και άρα δεν μπορείς δηλαδή να μετρήσεις αζιμούθιο. Πάντα μετράς προς τα δεξιά εσύ. Δεν μπορείς να μετρήσεις αζιμούθιο. Ξέρω εγώ, όταν θες να πας στα αριστερά, ξέρω εγώ στη Λάρισα, άρα θα το μετρήσεις πάντα δεξιόστροφα. Οπότε το αζιμούθιο σου, παράδειγμα για τη Λάρισα, αν ο βορράς είναι εδώ, είναι εκεί, περίπου στα 280 μοίρες, ξέρω εγώ. Και πώς το κάνεις? Σε κάθε πηξίδα έχει πάνω ένα. Έχει πάνω το σημείο που πρέπει να κεντράρεις εσύ το μαγνητικό βορρά. Το βορράς είναι εδώ. Γυρνάς να το κεντράρεις μέσα. Ωραία, τώρα κοιτάμε βορρά. Τώρα κοιτάμε ακριβώς βορρά. Ωραία. Πες ότι εγώ θέλω να πάω αριστερά στη Λάρισα. Οκ. Οι μοίρες που πρέπει να κάνω, πρέπει να μου δείχνουν δηλαδή το σημείο που πρέπει να φτάσω, είναι 310. Οκ. Άρα το αζιμούθιό μου είναι 310 μοίρες αριστερά. Αλλά εσύ θα το μετράς πάντα δεξιά. Δεν θα κάνεις το λάθος δηλαδή να μετρήσεις το αζιμούθιο όσο από εδώ αριστερά και να πεις ότι οι μοίρες, ξέρω εγώ, είναι 310 μέχρι 360. 50. Ναι. Κατάλαβες. Το αζιμούθιο σου είναι 310. 310. Ναι. Και τώρα που φτάνουμε στο τέλος της εκπαίδευσης, της σύντομης αυτής εκπαίδευσης, θέλω να μου πεις 5 πράγματα που πρέπει να έχω σαν πεζοπόρος πάνω στο βουνό. Πάμε, πρώτο. Οπωσδήποτε kit πρώτων βοηθειών, kit επιβίωσης. 2 διαφορετικά είναι αυτά? Ναι, 2 διαφορετικά. Χάρτη, πηξίδα και αν γίνεται και GPS. Και να ξέρεις να το διαβάζεις. Και αν ξέρεις να το διαβάζεις, ναι. Θέλει λίγο εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Τροφή. Νερό. Τροφή, νερό τα βάζουμε μαζί. Σωστά. Ωραία. Και έχεις ένα τελευταίο. Τελευταίο είναι ο εξοπλισμός για να φτιάξεις, ας πούμε, καταφύγιο, τέτοια πράγματα. Άρα και συσκευή μαγειρικής. Ένα πόντζο ή ένα μπίβι. Ναι. Αλλά αυτά είναι τα τελείως απαραίτητα. Από εκεί και πέρα μετά εξαρτάται πόσο καιρό θα μείνεις. Αν είναι χειμώνας, δηλαδή να πάρεις παράδειγμα τι είδους υπνόσοκο θα πάρεις, τι είδους σκηνή και όλα αυτά. Και θέλει λίγο ψάξιμο. Ωραία. Αλλά τα πιο βασικά είναι αυτά. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Σταύρο. Μας προσκάλεσες να μάθουμε 5 πράγματα παραπάνω.
Οπότε τα λέμε ξανά στα βουνά και εννοείται όποιος θέλει να μάθει παραπάνω για θέματα επιβίωσης και bushcraft μπορεί να επικοινωνήσει με τον Δημήτρη ή να συμμετάσχει σε ένα από τα σχολεία που κάνει μες στον χρόνο, έτσι. Τώρα το επόμενο θα είναι το Μάιο, μάλλον. Δηλαδή το χειμώνα λίγο να ξεκουραστούμε, έτσι. Και ήρθε η ώρα για μένα να φύγω και να συνεχίσω την εκδρομή μου για να πεζοπορήσω μέχρι και την κορυφή του Κισάβου. Οπότε τα λέμε. Πήγαμε. Σταύρο. Bye. Λοιπόν, βρισκόμαστε έξω από το καταφύγιο του Κισάβου κορυφή, πίσω και είναι στα 1964. Εμείς θα ξεκινήσουμε από τα 1507, περίπου 500 μέτρα υψομετρικά πάνω, 500 κάτω. Η συνολική απόσταση είναι 6 χιλιόμετρα και γρήγορα θα σου πω ότι έχω μαζί μου, έχω τον ασύρματο γιατί πεζοπορώ μόνος, οπότε σε περίπτωση που χρειαστώ κάτι μπορώ να το συντονίσω στο 146-500 που είναι η συχνότητα που ακούει η ελληνική ομάδα διάσωσης. Έχω τους ηλεκτρολίτες μου. Δεν έχει πάρα πολύ κρύο, φυσάει λίγο, οπότε έχω βάλει το φλισάκι μου με ένα dry fit από μέσα. Μέσω σακίδιό μου, που είναι ένα μικρό σακίδιο, είναι για day hike 20 λίτρα. Έχω μια μεμβράνη, ένα πούπουλο και το λουκάμισό μου σε περίπτωση που ζεσταθώ πάρα πολύ. Σνακ, νερό και είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε για κορυφή. Δεν ξέρω αν έχει γίνει σκεμμένα, αλλά μου κάνει εντύπωση γιατί το μονοπάτι εδώ, αν δείτε, είναι όλο με χαλίκι κάτω. Και είχα ξαναδεί κάτι τέτοιο όταν είχαμε πάει για την πεζοπορία Seven Rila Lakes, που είναι 7 αλπικές λίμνες, και εκεί πέρα, επειδή αγαπούσαν πάρα πολύ το περιβάλλον και δεν ήθελαν ο άνθρωπος να αλλοιώνει το φυσικό περιβάλλον, είχαν δημιουργήσει ένα τεράστιο μονοπάτι όπου μόνο εκεί μπορούσες να πατήσεις με πέτρα για να μην αλλοιώνεις την χλωρίδα της περιοχής, διότι όπως και να το κάνουμε, όσο περπατάει ο άνθρωπος και ανακαλύπτει βουνά και μονοπάτια, σίγουρα μεταβάλλει το περιβάλλον στο οποίο κινείται. Οπότε δεν ξέρω αν έγινε επίτηδες εδώ, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάτι άλλο που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι παρότι βρισκόμαστε σε υψόμετρο 1800, δηλαδή υποαλπική ζώνη, δεν έχει καθόλου βλάστηση. Ενώ σε άλλες περιοχές είναι πολύ πιο έντονη. Τώρα, ενδεχομένως να φταίει ο προσανατολισμός, αλλά βλέπω ότι και από την άλλη πλευρά πάλι δεν έχει αυτό το υψόμετρο δέντρα και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Το ρολόι γράφει 39 λεπτά και πίσω μου είναι η κορυφή. Πάμε να το φτάσουμε πριν πάει 40. Πάνω στο κλεισάκι την κορυφή της γης. Πάμε να δούμε αν έχει εδώ. Οκ. Ωραία φίλε. Κρέο. Για να δούμε. Για να φωτίσουμε. Wow. Αυτό δεν το περίμενα. Είναι ένα εκκλησάκι πάνω στην κορυφή. Ή τουλάχιστον το περίμενα πολύ πιο μικρό. Θα ξανά έξω. Ωραία και η κορυφή, γρήγορη. Νομίζω δηλαδή. Ας βάλουμε το πουπουλάκι μας να κάνουμε 5 λεπτά διάλειμμα και κατηφορίζουμε. Υπολογίζω η κατάβαση να βγει σε 18 λεπτά. Για να δούμε αν θα πέσουμε μέσα. Και πάμε να ξεκινήσουμε για την κατάβαση. Ξεκινήσαμε για την κατάβασή μας. Δύο βασικά πραγματάκια να πούμε για το κομμάτι του ορχισμού και πώς κινούμαστε. Γενικά πρέπει να ανοίγουμε ό,τι αεραγωγό έχουμε πάνω μας, στο μπουφάν, δηλαδή στις μασχάλες, κάτω, για να προστατευόμαστε από τον αέρα. Αλλά ό,τι μεμβράνη και να έχουμε και γκόρτεξ να είναι, οτιδήποτε, σίγουρα ο οργανισμός μας θα αποβάλει πολύ περισσότερη υγρασία για να μπορεί το μπουφάν μας να την αποβάλει. Οπότε όσους περισσότερους αεραγωγούς έχουμε τους ανοίγουμε
Εννοείται τα παπούτσια μας τα σφίγγουμε πάρα πολύ καλά για να προστατεύσουμε αστραγάλους και να έχουμε ένα σταθερό πάτημα όταν το επίπεδο είναι ανισόπεδο. Και πάμε να δούμε σε πόση ώρα θα είμαστε κάτω. Εγώ είπα 18 λεπτά, για να δούμε. Και μόλις φτάσαμε πίσω, η κατάβασή μας διήρκησε εν τέλει 23 λεπτά, πάρα πολύ όμορφη διαδρομή στο βουνό Κίσαβος απέναντι από τον Όλυμπο. Αυτό το Σαββατοκύριακο είδαμε τεχνικές για επιβίωση στο βουνό για κάποιον πεζοπόρο. Μαζί μας ήταν ο Δημήτρης ο Λανάρης, ήταν το Wildcast Project και πάμε για το επόμενο επεισόδιο. Καλή συνέχεια και καλά βουνά!